παρουσιάζοντας την οικονομική κρίση ή μη παρουσιάζοντας την οικονομική κρίση. Θέλετε τη γνώμη μου? Παρακολουθώ τον τελευταίο καιρό με μανία δελτία ειδήσεων ξένων τηλεοράσεων. Είμαστε πολύ συγκρατημένοι. Είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και πολύ συγκρατημένοι στην πλειοψηφία των ελληνικών μέσων ενημέρωσης. Παρακολουθήστε ειδήσεις στα αμερικάνικα κανάλια, παρακολουθήστε ειδήσεις στα βρετανικά κανάλια και ελάτε να συγκρίνουμε πώς εμφανίζουν τα περισσότερα τουλάχιστον ελληνικά κανάλια την κρίση. Άκουσα και κάτι άλλο πριν από λίγο. Άκουσα από τον κύριο Παναγόπουλο στα θεμιτά πλαίσια της υπεράσπισης του μαγαζιού το οποίο διευθύνει, του οποίου προείσταται, πολύ θεμιτά. Άκουσα να λέγονται λόγια για το δελτίο ειδήσεων της κρατικής τηλεόρασης και να γίνεται σύγκριση με τα δελτία ειδήσεων της ιδιωτικής τηλεόρασης. Θέλω να σας πω καταρχήν ότι θεωρώ ότι παρόλες τις υπερβολές τους, τα δελτία ειδήσεων της ιδιωτικής τηλεόρασης, επειδή έρχονται στο τέλος μιας ημέρας, στη διάρκεια της οποίας έχουμε μάθει πρωτογενώς την είδηση. Την έχουμε μάθει από τα ραδιόφωνα, την έχουμε μάθει από τις εφημερίδες, την έχουμε μάθει από το ίντερνετ, την έχουμε μάθει από τα δελτία ειδήσεων των τηλεοπτικών σταθμών στους οποίους εργαζόμαστε που προηγήθηκαν. Είναι πάρα πολύ λογικό στις 8 το βράδυ να μην θεωρείται επιπλέον ενημέρωση η απλή παρουσίαση των ειδήσεων που ήδη γνωρίζουμε. Είναι απόλυτα φυσικό. Και είναι απόλυτα φυσικό να αναζητούν οι τηλεοπτικοί σταθμοί το παραπάνω. Είτε αυτό είναι η παραπάνω υγρασία στην είδηση, είτε είναι η γνώμη, η εκτίμηση, η άποψη κάποιων ειδικών, κάποιων προσκεκλημένων, είτε η πολιτική συζήτηση γύρω από τα μεγάλα θέματα. Ξέρετε, η τηλεόραση δεν είναι υποχρεωμένη, δεν ξέρω ποιος το νομίζει αυτό, να παράγει πρωτότυπες προτάσεις και λύσεις για την κρίση. Δεν είναι η δουλειά των δημοσιογράφων αυτό. Αυτό είναι η δουλειά των πολιτικών. Δεν είναι η δουλειά των δημοσιογράφων στο δελτίο των 8 να προτείνουν πώς θα βγει ο τόπος από την κρίση. Είναι η δουλειά των αναλυτών, είναι η δουλειά των οικονομολόγων ειδικών, είναι η δουλειά των πολιτικών. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτή την περίοδο στην Ελλάδα υπάρχει ένα τέτοιο έλλειμμα. Ένα έλλειμμα πολιτικής για την κρίση. Ας μην το χρεώσουμε ολόκληρο στα μέσα ενημέρωσης. Οχλαγωγία, παράθυρα με πολύ κόσμο, το σέβομαι. Εκεί η υπερβολή υπάρχει και η αυτορύθμιση πρέπει να υπάρξει. Η τηλεόραση πρέπει κάποια στιγμή να ακούσει την κοινωνία, η οποία λέει ότι απαιτείται η ενημέρωση να γίνεται με χαμηλότερους τόνους, απαιτείται να γίνεται με ευπρέπεια, με αξιοπρέπεια, απαιτείται να μιλά κάθε φορά ο ειδικός και όχι οι σχολιαστές που είναι ειδικοί για όλα και σχολιάζουν από μαγειρικές συνταγές μέχρι την οικονομική κρίση. Αλλά αυτό απέχει πολύ από το να λέμε ότι συνολικά η ενημέρωσή μας είναι κακή ενημέρωση. Πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές έχουμε καλή ενημέρωση. Είπε λίγο πριν ο Πέτρος Κωστόπουλος, φοβάμαι όταν βλέπω δελτίο ειδήσεων. Και η ερώτησή μου είναι, πρέπει να φοβάται ή δεν πρέπει να φοβάται? Κατά τη γνώμη μου πρέπει να φοβάσαι, αγαπητέ μου Πέτρο, διότι η οικονομία μας, δυστυχώς ή ευτυχώς, είναι στο κακό της το χάλι. Πρέπει να φοβάσαι γι' αυτό. Και η έκθεση Αλμούνια που ήρθε πρόσφατα έδειξε ότι εμείς δεν ακολουθούμε την παγκόσμια κρίση, προηγούμαστε της παγκόσμιας κρίσης. Θα είχαμε κρίση ακόμη και αν δεν είχε συμβεί τίποτε στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Επίσης, οι τελευταίες μετρήσεις έδειξαν ότι η εγκληματικότητα στη χώρα μας έχει προσλάβει διαστάσεις επιδημίας. Ολόκληρες πόλεις δεν αστυνομεύονται. Εκτός από την πλατεία για την οποία μίλησα πριν και στην οποία συνέφαγα με τον πρόεδρο της Πολυεθνικής που σας είπα, υπάρχει και ο Πειραιάς. Πηγαίνετε να δείτε πόσα αστυνομικά τμήματα υπάρχουν στον Πειραιά. Και πού έχει φτάσει η εγκληματικότητα? Δεν πρέπει να την προβάλλουμε? Ενοχλεί στο σαλόνι μας, στα βόρεια προάστια, αυτό που συμβαίνει στον Πειραιά? Ζητώ συγγνώμη. Να διαπραγματευτούμε. Μήπως το περιβάλλον δεν είναι καλό για τις μπράντες μας, όταν δείχνουμε
τι πραγματικά συμβαίνει στις γειτονιές της Αθήνας και της Ελλάδος, ζητούμε ταπεινά συγγνώμη. Μην βάλετε τη διαφήμισή σας σε ένα τόσο κακό περιβάλλον, αλλά ξέρετε, αυτοί που αγοράζουν τις μπράντες σας είναι αυτοί που ζουν στον Πειραιά και σε 10 από τις 15 γειτονιές δεν υπάρχουν πια αστυνομικά τμήματα. Λέω λοιπόν, ας αναζητήσουμε μια νέα ισορροπία μέσα από το διάλογο και από τη συζήτηση. Τα μέσα ενημέρωσης γνωρίζουν ότι θα πεθάνουν πριν πεθάνει η αγορά και είναι έτοιμα να τις δώσουν και το φιλί της ζωής αν χρειαστεί. Είμαστε εδώ, είμαστε δίπλα σας, είμαστε χέρι-χέρι, έτοιμοι να σας στηρίξουμε, έτοιμοι να μπούμε στο διάλογο για να μειώσουμε την υπερβολή και τον κυτρινισμό όπου χρειάζεται να το κάνουμε, αλλά όχι έτοιμοι να βάλουμε τη σειρά των δελτίων ειδήσεων στα γραφεία μιας διαφημιστικής εταιρείας. Σας ευχαριστώ πολύ.